Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις. Πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Πάμε να δούμε ποια ιστορία θα βγει. Για πάμε να δούμε. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα, ποια ιστορία θα βγει. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα, τι είναι αυτό, 10 κύπελα, 3 ξύφη, προδοσία σε μία οικογένεια. Μάλιστα. Λοιπόν, προδοσία, 10 κύπελα, εδώ υπάρχει αγάπη, υπάρχει γάμος, υπάρχει μία σχέση τέλος πάντων που υπήρχε μία ροή για να πάει σε γάμο και για οικογένεια, μια υποστήριξη, μια συναισθηματική σταθερότητα υπήρχε τέλος πάντων για κάποιο χρονικό διάστημα και ξαφνικά, πολύ ξαφνικά, μία μπόρα έφερε ένα πολύ μεγάλο πόνο στην καρδιά, ένα συναισθηματικό πόνο, λύπη, πένθος, τραύμα. Εδώ μπορεί να υπήρχε και στην κυριολεξία ένα πένθος, αλλά πέρα από αυτό, αν δεν υπήρχε κάτι τέτοιο, είναι ένα συνεχόμενο πένθος λόγω της λύπης που έχετε στην ψυχή σας, ενώ κάποια στιγμή πηγαίναν, ξαναλέω τα πράγματα, πολύ καλά στο παρελθόν. Διαζύγιο για κάποιους, βάρη οικονομικά για κάποιους άλλους ή και για τους ίδιους. Γενικά δείχνει ότι υπήρξε ξαφνική αλλαγή στη ζωή σου που έφερε συναισθηματικό πόνο, οικονομικά βάρη, αδικία και έναν άνθρωπο να μην ξέρει κατά ποια μεριά να πάει, λόγω ότι υπήρχε αγάπη εδώ, ξαναλέω, ένας υπότης νερού που για το μέλλον μας λέει ότι θέλει να κάνει μία κατάθεση της αγάπης του προς τα εσένα. Θέλει τέλος πάντων με έναν τρόπο να γυρίσει πίσω, να προσέχει όμως λέει αυτή τη φορά, αλλά θέλει να το κάνει και με διπλωματικό τρόπο επίσης. Δείχνει χιλιομετρική απόσταση, εντάξει, και αυτό υποκειμενικό είναι. Δείχνει όμως ότι ψάχνει ένα δημιουργικό τρόπο για να έρθει κοντά σου. Με τους 10 ράβδους, 10 κύπελα, 10 ράβδι, όπως σου είπα πριν, πολύ ευτυχία στο παρελθόν, που αυτή η ευτυχία μετατράπηκε σε πολύ δυστυχία με οικονομικά βάρη, τα οποία σε έχουν κουράσει τόσο πολύ, αλλά είχες καθήκον, λες, να τα αναλάβεις αυτά τα βάρη. Εδώ μπορεί να είναι κάποιο παιδί, παιδιά, να μεγάλωσες μόνη παιδιά, και γενικά είσαι ένα άτομο που τώρα πια δεν αντέχει άλλο και ίσως, όπως σου έχω αναφέρει αρκετές φορές, να είσαι τόσο περήφανο άτομο που να μην ήθελες, να το πω έτσι, να μην μπορούσες να ζητήσεις βοήθεια ή δεν υπήρχε τρόπος για να ζητήσεις από κάπου βοήθεια και αυτό σου δημιούργησε στρες, κρίσεις πανικού, άγχος, υπερβολικό, έτσι. Κάποιες δοκιμασίες που λες, μα για ποιο λόγο τις πέρασα εγώ, τις περνάω αυτές τις δοκιμασίες. Δεν έχεις, δηλαδή, δεν υπήρχε λόγος για σένα, δεν έχεις κάνει κάτι το κακό για να περάσεις μια τέτοια κατάσταση, λες εσύ. Μάλιστα. Για να δούμε. 4 κύπελα. Έχεις απειβδίσει από το εξής. Να λες ότι πρέπει να βάλω τα πράγματα μέσα μου σε μία σειρά, γιατί νιώθω άδεια. Νιώθω ότι με εγκαταλείπουν όλοι και όλα χωρίς λόγο. Πάλι μου μιλάς για πένθος, συνεχόμενη ενέργεια του Σκορπιού μου βγάζεις επίσης, καρκίνο, Σκορπιός, νερό, έντονη ενέργεια του νερού, λες έχω δώσει πολλές ευκαιρίες στη ζωή μου.
και αυτό που εισπράττω είναι μια αδιαφορία που αυτό με λυπεί πάρα πολύ, λες, γιατί εντάξει, αυτή η αδιαφορία δεν μου αξίζει. Το άτομο που μας ενδιαφέρει εδώ, εάν μας ενδιαφέρει κάποιο άτομο για επανασύνδεση, το σκέφτεται πώς να έρθει, γιατί σου λέει σε έχω φέρει ως εδώ, πώς να ξαναπάω, δηλαδή είναι και λίγο, εντάξει, τον έπιασε αυτόν τον άνθρωπο τώρα λίγο το φιλότιμο, μακάρι θα πω. Βλέπουμε σαν κατάσταση ότι έχει δημιουργήσει τόσο ψυχική τρικυμία στη ζωή σου, που το ξέρει και το ίδιο το άτομο, οπότε σου λέει πώς να πάω, τι να κάνω. Γι' αυτό μας βγάζει τον υπότι ότι μπορεί, του νερού που θέλει με κάποιο τρόπο κάποιος να μεσολαβήσει, γιατί φοβάται να σε πλησιάσει. Άρα μας λες ξεκάθαρα για τις πολλές ευκαιρίες, έτσι, που έχεις δώσει. Επίσης πρέπει να φύγει από κάπου αυτός ο άνθρωπος. Έχει άτομα στη ζωή του ή άτομο το οποίο πρέπει να φύγει από εκεί, με τα 6 ξύφη να μετακομίσει, να κάνει μια αλλαγή. Ένας υδροχόος εδώ. Υπάρχουν διαφωνίες στη ζωή αυτού του ανθρώπου, αλλά και με εσένα και εσείς διαφωνίες είχατε στο τέλος και σας είχε βγάλει ένα ανταγωνιστικό θέμα, σαν να σας χειρίστηκε, να σας βγάλει την κακή σας πλευρά και να σας δείξει, να δείξει με αυτόν τον τρόπο προς τον κόσμο ότι ευθύνεστε εσείς για αυτά που σας έχουν συμβεί στο μεταξύ σας. Σας δημιούργησε δηλαδή μια κατάσταση ώστε να γίνετε εσείς επιθετικός ή επιθετική απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο ή τέλος πάντων να σας έχει σπάσει τα νεύρα τόσο πολύ που από και το πάρα πολύ στρες να αντιδρούσατε με το παραμικρό και έτσι αν σας έβλεπε κάποιος με το παραμικρό να αντιδράτε, είναι λογικό να σας περνούσε κάπως, ξέρεις τι έπαθες και τα λοιπά, κάποιος τρίτος. Δηλαδή είχε δημιουργήσει, μπόρεσε να σας δημιουργήσει μια απίστευτη εικόνα, λάθος εικόνα στον κόσμο, λόγω αυτής της κατάστασης, του στρες. Άρα λοιπόν κάποιοι από εσάς μπορεί να φτάσατε μέχρι για τον ψυχολόγο με τον υδροχό εδώ και με το αστέρι, γιατί σας δημιούργησε ένα δράμα πάρα πολύ έντονο και απ' την άλλη όμως είχατε και έχετε μία ελπίδα ότι αυτός ο άνθρωπος θα διορθωθεί και θα δει μέσω της πνευματικότητας, πιστεύετε με έναν τρόπο ότι θα ξανανιώσει, θα ξαναβιώσει το συναίσθημα που είχε και θα σταματήσει αυτή την περιφρόνηση απέναντι σε εσάς και έτσι αρχίζετε με έναν τρόπο μέσω θεραπείας να σκέφτεστε πιο θετικά και να πιστεύετε στην αλλαγή, ότι ναι, έκανα θυσία, αλλά θα αλλάξει. Και με τον υπότη των ξυφών, πραγματικά, τι έντονη ενέργεια του υδροχώου σήμερα πάλι, και με τον υπότη των ξυφών λοιπόν, πραγματικά είπατε ότι θα παλέψω με όλες μου τις δυνάμεις γι' αυτό. Γιατί είμαι σίγουρη ότι υπάρχει κάτι καλό εδώ. Κάτι καλό, το οποίο θα βγει στην επιφάνεια. Και με τον υπότη των πεντάκτηνων αυτό σου το βγάζει ο φύλακας άγγελός σου. Δηλαδή έχεις δει σημάδια, ξέρεις τώρα, τα έχουμε πει για αυτά πολλές φορές, έχεις δει σημάδια ότι κάτι σας προστατεύει επίσης και έχεις δει σημάδια ότι με κάποιον τρόπο ότι αυτός ο άνθρωπος θα γυρίσει. Δεν ξέρω τι σημάδια είδες, εσύ ξέρεις. Ο υπότης πεντάκτηνων απλά μας λέει ότι μπορείς να βασιστείς στο υποσυνείδητό σου, μπορείς να βασιστείς στη διαίσθησή σου αυτά που σκέφτεσαι και να κάνεις υπομονή και απλά λέει να είσαι σταθερή σε αυτό που σκέφτεσαι, να μην παρεκκλίνεις τη σκέψη σου, δηλαδή να πεις εγώ περιμένω, δεν περιμένω, ξέρεις αυτά τα πράγματα. Μάλιστα, για να δούμε τι άλλο μας λες. Άσος πεντάκτηνων, ναι. Μία πύλη λοιπόν, μία προσφορά, θέλει να κάνει αυτό το άτομο, βλέπεις προσφορά εδώ. Θα σου ζητήσει την ευκαιρία, είναι λογικό να σου ζητήσει μία ευκαιρία και μας λέει ότι με έναν τρόπο το οραματίζεται κιόλας όλο αυτό το concept, πώς να έρθει πίσω, πώς να σε πείσει, ποιος να βοηθήσει και όλα αυτά, τα σχεδιάζει, τα προγραμματίζει, γιατί
Αν είναι ειδικά ενέργεια γη, Σταύρος, Παρθένος, εγώκερος, ξέρεις καλύτερα από μένα ότι όλα τα κάνει με προγραμματισμό. Αυτό το άτομο εδώ πέρα προγραμματίζει τη ζωή του της μαζί σου. Και λέει ότι έχει και ευημερία συναισθηματική, δηλαδή ευημερία συναισθηματική. Ρε παιδί μου, νιώθει πολύ όμορφα συναισθήματα για σένα. Όταν σε σκέφτεται, νιώθει πολύ καλά. Μάλιστα. 3 κύπελα, μια επανένωση η οποία με τη βοήθεια που ζητάει, άρα εδώ επεμβαίνουν άτομα, επεμβαίνουν φίλοι, γνωστοί, σου λέει είναι ένα κοινωνικό γεγονός, λένε τα άτομα γύρω σας και θέλουν να σας βοηθήσουν, γιατί λέει ότι παίρνουν και το μέρος σας εδώ, αλλά ξέρουν ότι εσείς έχετε δίκιο. Από την άλλη όμως, επειδή ξέρουν για την αγάπη και των δυο σας, ότι όπου και να είναι ο ένας ή ο άλλος έχετε συναισθήματα ο ένας για τον άλλο, γι' αυτό αποφασίζουν εδώ ή ένα ή παραπάνω άτομα να βοηθήσουν μέσω κοινότητας ή φιλίας, τέλος πάντων μία υποστήριξη δέχεστε εδώ με τα 3 κύπελα. Μάλιστα. Με τα 5 πεντάκτηνα λέτε εσείς, πραγματικά, ειδικά αν έχετε στην περίπτωση αυτή που είπα πριν, ότι είχατε κάποιο παιδί ή παιδιά για να συντηρήσετε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, στο σήμερα κάπως μία αγωνία έχετε για το πώς θα το καταφέρετε στα οικονομικά σας. Ίσως ψάχνετε και εργασία κάποιοι, δηλαδή να μείνατε τελείως και από αυτό, από τη δουλειά, που είναι πολύ το πιο βασικό στη ζωή. Αλλά λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι και η αιτία που περνάτε τόσο δύσκολα και εκεί είναι λίγο που μπερδεύεστε, έχετε τα δίκια σας εδώ. Εάν πρέπει, δες τώρα, και εσείς αντιφάσκετε λίγο εδώ πέρα, φοβάστε, λογικό, αλλά τώρα δεν γίνεται έτσι είπαμε. Σκέφτεστε αν πρέπει να τη δώσετε αυτή την ευκαιρία, ενώ τη ζητάτε, κάπου δεν ταιριάζει, κατάλαβες. Ζητάτε ευκαιρία, αλλά σκέφτεστε αν θα τη δώσετε. Τώρα εδώ πέρα εγώ τι να καταλάβω. Καταλαβαίνω ότι το σύμπαν θέλει να σας δώσει την ευκαιρία και εσείς λέτε δεν ξέρω, φοβάμαι. Κατανοητό, τέλος πάντων. Θα το δείτε εσείς ούτως ή άλλως αυτό. Κάτσε να έρθει στη ζωή σου και εσύ θα δεις τι θα κάνεις, για να δούμε. Για να δούμε γιατί, πες το, ναι, θέλει να γυρίσει ο τροχός, θέλει να γυρίσει τύχη επάνω σας, θέλει να γυρίσει τύχη. Σταματημένη τύχη για πάρα πολύ καιρό. Κάτι με 4 μήνες, γιατί για μέρες δεν νομίζω, ούτε για εβδομάδες. 4 μήνες, 4 χρόνια, σταματημένη τύχη. Κάτι δεν κυλούσε, ήταν όλο στάσιμο. Βήμα 1 μπρος, 10 πίσω. Είναι σαν να έχεις αναρωτηθεί τόσες πολλές φορές γιατί γίνεται αυτό. Δηλαδή κάπως ιδιαίτερος είναι ο τρόπος που χάθηκε η τύχη σας. Αποφασίζετε λοιπόν τώρα, ίσως στα επαγγελματικά σας εδώ μια ευκαιρία σας προσφέρετε, βγαίνει πάρα πολλές φορές και αυτό, για να κάνετε μια καινούργια αρχή, βέβαια, και στα επαγγελματικά σας, μια καινούργια αρχή. Εδώ τώρα έχει το καλό ότι σε ό,τι και να ασχοληθείτε, σε ό,τι είναι αυτό που θα ασχοληθείτε, και προστασία έχετε και θα πετύχει και πολλά χρήματα θα βγάλετε. Πολλή προστασία. Ναι, λέει σχεδιάστε το μέλλον. 3 ράβδοι, σχεδιάστε το μέλλον σας. Γιατί λέτε ότι μπορεί και κάποιοι να έχετε πάρει ήδη τις αποφάσεις και να λέτε περιμένω τώρα εγώ τις εξελίξεις. Όσοι είστε σε αυτή τη φάση, είστε σε πολύ καλή στιγμή, δηλαδή είναι τόσο κοντά να αλλάξουν όλα σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, ούτως ή άλλως εμένα μου λένε πολλά άτομα ότι άλλαξε η ζωή τους στα οικονομικά τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα. 3 ράβδοι λοιπόν, ένας κρυός εδώ, όπα τα έφερα όλα. Ένας κρυός λέει ότι έχουν ληφθεί οι αποφάσεις της ζωής του. Δεν ξέρω αν είσαι κρυός εσύ ή το άτομο που σε ενδιαφέρει, γενικά φωτιά.
και τώρα περιμένουμε τα επακόλουθα, τη συνέχεια, τις συνέπειες από αυτές τις αποφάσεις, με τη καλή έννοια συνέπειες. Άρα μας εμφανίζονται ή δύο καταστάσεις με τα επαγγελματικά, να βρεθώ εκεί που δεν είχα τίποτα, να βρεθώ σε δύο καταστάσεις, δηλαδή δύο δουλειές ρε παιδί μου, ή να κάνω δύο δουλειές ή να πρέπει να διαλέξω ανάμεσα από δύο δουλειές. Θα τα ζυγίσετε, λέει εδώ τα πράγματα, όπως θα ζυγίσετε και αυτή την επανασύνδεση, δηλαδή αυτό που θα σας πούνε οι φίλοι, οι γνωστοί κτλ. Θα το ζυγίσετε καλά, πολύ καλά, για να βρείτε την ισορροπία, γιατί λέτε ότι τα μαθήματα τα έχω πάρει και από την καλή και από την ανάποδη, δηλαδή είναι ξεκάθαρο για σας με τον πύργο ότι όλα καταστράφηκαν, δεν έχει κάτι άλλο να καταστραφεί και τώρα χτίζεται πάνω σε γερές βάσεις, σιγά σιγά, αλλά χτίζεται σε γερές βάσεις, μέσα από πολλά τραύματα και από ένα χάος που υπήρχε στη ζωή σας. Βλέπεις, το αστέρι είναι η θεραπεία για αυτή την καταστροφή, για αυτόν τον πύργο, και οι αλλαγές τελείως διαφορετικές, ριζικές. Νάτος λοιπόν η ενέργεια του καρκίνου, το άτομο που μας ενδιαφέρει βασικά. Μέχρι τώρα είπαμε δεν ήξερε κατά πού να πάει, 2 πεντάκτηνα, υπάρχει κι άλλο πρόσωπο για κάποιους εδώ, και το άρμα με τον τροχό, φυσικά και πρέπει να πάρει από πάνω αποφάσεις με τον υπότηξη φων και τις παίρνει, και έτσι μας λέει ότι ακολουθεί την καρδιά του τελικά αυτό το άτομο και όχι τίποτα χρήματα ή κάτι άλλο. Ακολουθεί, λέει, την καρδιά του. Ναι, και να κάνετε καινούργια αρχιδές εδώ είναι καινούρια πράγματα, έτσι ξεκάθαρα το βλέπεις. Το νούμερο 1, το 0 και ο υπότης πεντάκτηνων. Άρα, μόνο προστασία θα έχει από εδώ και πέρα η ζωή σου σε αυτή την καινούρια αρχή, και φυσικά δεν μπορείς ούτε εσύ ούτε αυτός να κάνετε ανοησίες πια. Δεν γίνεται πια, ένα γιατί πήρατε τα μαθήματα και ένα ότι σας σταματάει το ίδιο σας στο μυαλό, δηλαδή οριμάσατε και οι δυο σας. Τώρα τι έρχεται με τον τροχό. Με τον τροχό έρχεται το εξής αρχικά, αγορά σπιτιού. Μη σου πω ότι βρίσκεσαι σε αυτή τη φάση σήμερα που μιλάμε, δηλαδή ή να πουλήσεις και να αγοράσεις σπίτι ή να αγοράσεις σπίτι μόνο. Έρχονται χρήματα, έρχονται επικοινωνίες οι οποίες θα είναι επικοδομητικές. Έχετε αστέρι, θεραπεία, άρα μπορεί κάτι που να σας απασχολεί με θέμα υγείας, κάτι που να υπήρχε ένα εμπόδιο και έπρεπε κάπως να θεραπευτεί το αστέρι. Έρχεται ο ήλιος, δηλαδή όλα είναι πια ξεκάθαρα και στον έναν και στον άλλον σαν ενέργεια, μια καθαρότατη ενέργεια. Έρχεται η δέσμευση με το δαχτυλίδι, αγάπη που έχει δεσμό με την έννοια σαν συμβόλαιο, έτσι, δέσμευση. Έρχεται η γνώση, κάποιος μπορεί να ολοκληρώσει τις σπουδές του, κάποιος θα εκπαιδευτεί σε ό,τι αφορά θέματα επαγγελματικά φυσικά, και η αγάπη φυσικά που όλες αυτές οι αλλαγές θα την δυναμώσουν την αγάπη και είναι οι στόχοι του 2026 αυτοί. Για όλους μας να πω, για όποιον τέλος πάντων είναι οι στόχοι. Άρα φυσικά γι' αυτό μας βγάζει έντονα, έχει το τελευταίο χρονικό διάστημα μου βγάζει έντονα το 1 και το 0, που είναι, είπαμε, η αρχή της τράπουλας, έτσι, η αρχή της ζωής μας, η αρχή που πάμε να κάνουμε τώρα. Ακριβώς λοιπόν μας λέει ότι ξεκινάς το 2026, σαν να είναι γενικό άνοιγμα για το 2026 έχει βγει η ιστορία, να σου πω την αλήθεια. Μήπως και το βάλω και τίτλο, δεν ξέρω, γιατί πραγματικά δεν είχα κάποιο σκοπό τέτοιο, δεν είχα έτσι στο μυαλό μου αυτό το πράγμα, αλλά όμως αυτό βγήκε, ότι το 26 είναι μια τελείως διαφορετική χρονιά, ενώ μπαίνεις στο 26 κάπως διστακτικά και ίσως με πάρα πολλά οικονομικά θέματα να σε ταράζουν, εκεί είναι και το πρόβλημά μας βέβαια.
Παρ' όλα αυτά εξελίσσεται πολύ έντονα η ενέργεια. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος μήνας οι αλλαγές και εκεί το περίμενα ούτως ή άλλως. Τέταρτος μήνας οι αλλαγές οι συγκλονιστικές και στον τρίτο μήνα θα έχεις πάρει ήδη τις αποφάσεις σου, στο δεύτερο μήνα πολύ με τα επαγγελματικά σου θα συναναστραφείς, θα μπερδευτείς όπως σου είπα ανάμεσα σε μία ή δύο ή παραπάνω δουλειές. Κάποια ταξίδια το καλοκαίρι φοβερά, πολύ όμορφα θα περάσεις. Βλέπεις, το γυρίζω τώρα σε όλη, το κάνω σαν τι έρχεται το 26. Μια χρονιά με αστέρι κεντρική ενέργεια, που σημαίνει ότι ό,τι πιστέψεις αυτό θα γίνει. Φυσικά αυτό το λέω πάντα, αλλά ξέρεις να το πιστέψεις ζωηρά που λέω. Και λες, ευτυχώς Παναγία μου φεύγει αυτό το 25, κατάφερα τόσα πολλά πράγματα, παρόλο ότι ναι μεν έχω βάρος, αλλά έχω καταφέρει τόσα πολλά πράγματα που μου αξίζουν 1000 μπράβο. Δηλαδή παίρνεις λίγο και μόνη αυτό που λέμε τα πάνω σου, γιατί λες πω εσύ κατάφερα να φύγει το 25, γιούπι, μπορώ να καταφέρω πάρα πολλά πράγματα λες τώρα. Άρα έχεις και εσύ τους στόχους σου, όχι μόνο το άλλο άτομο στα ερωτικά σου, έχεις τους στόχους σου με το άρμα και κρατάς τα ενία στα χέρια σου. Άλλο, κάτι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, να κρατάς τη ζωή στα χέρια σου, τη δική σου ζωή. Πολύ ωραία ενέργεια. Μάλιστα. Τι λες, συγκλονίστηκα. Μπράβο στα χαρτιά που έβγαλαν έτσι τέτοια ενέργεια. Και κεντρικό σου χαρτί είναι το 10 κυπέλων. Άρα εδώ πέρα και πέρυσι σου το έλεγα αυτό, δηλαδή το 25, όχι τώρα εγώ τον έστειλα το χρόνο, έφυγε. Σου έλεγα ότι θα γίνουν γάμοι, παιδιά, τέτοια πράγματα πολύ έντονα, πολλά ταξίδια, πολύ ευτυχία, καινούργια αρχή, μωράκια θα γεννηθούν πολλά. Άντε με το καλό, αυτά τα εύχομαι, όλα τα εύχομαι που σου βγήκαν τα καλά, αλλά το παιδί και τα λοιπά, γάμοι, καταπληκτικά. Κάτι που μέχρι τώρα δεν υπήρχε. Όχι ότι δεν γινόταν γάμοι, γινόταν, αλλά και με τα παιδιά υπήρχε ένα θέμα, δεν κάνει πολλά παιδιά ο κόσμος, τα ξέρεις αυτά. Τι θέλω να σου πω, 10 κύπελα, τι ωραία. Άρα γυρίζουν οι αξίες λίγο πίσω, άρα θα γίνουμε λίγο πιο άτομα με αξίες, να πεις δεν είχαμε, απλά λίγο δεν είναι μόνο από εμάς, δεν εξαρτάται από εμάς μόνο αυτό, εξαρτάται και από άλλους. Οπότε θα ανεβάσετε πολύ αυτό το πύχη, τις αξίες. Πάρα πολύ, δηλαδή μπορεί να κάνετε και έτσι και σαν κάπως να επαναστατήσει το μέσα σας γι' αυτό. Ο καθένας μόνος του και ίσως και κάποιοι έτσι, τέλος πάντων. 5 πεντάκτηνα. Γυρίζει λοιπόν κάτι τόσο τραγικά άσχημο από το 19, ξέρεις, το αναφέρω πολλές φορές. 5 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με τον Ταύρο και με μια οικονομική απώλεια του 2019. Εκεί γύρω στο Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Αυτό λέει σας τύχησε πάρα πολύ, μπορεί να είχατε δική σας δουλειά τότε και σας τύχησε πάρα πολύ, οπότε τώρα τελειώνει αυτή η αγωνία, κάπως μπορεί να έπρεπε να ξεχρεώσετε κάποια πράγματα και στο κράτος ακόμη και να είχατε καταστραφεί από την βάση, να μην σας είχε μείνει τίποτα τραγικό, αλλά έχει συμβεί δυστυχώς σε αρκετούς, οπότε δεν ξέρω ποιους πιάνει εδώ αυτό όλο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι μία βάση εδώ πέρα που είχε γκρεμιστεί και τότε σας είχαν πιάσει οι αυτοκαταστροφικές σας τάσεις, τώρα λοιπόν τελειώνει αυτό και πάμε σε τα πάνω κάτω. Σου έχω αναφέρει πολλές φορές ότι είναι η χρονιά που κάποιοι θα γίνουν φτωχοί και κάποιοι θα γίνουν πλούσιοι. Κάποιοι πλούσιοι, πολύ πλούσιοι θα γίνουν φτωχοί, πολύ πλούσιοι. Και κάποιοι φτωχοί, πολύ φτωχοί θα γίνουν πολύ πλούσιοι. Θα πεις, δεν γίνεται αυτό πάντα. Θα έχει έντονο χαρακτήρα αυτό, θα γίνει σε αρκετό αριθμό.
Αυτό είναι το θέμα. Όλα γίνονται. Όλο χωρισμοί συμβαίνουν, όλο επανασυνδέσεις συμβαίνουν, όλο κάποιος κάτι χάνει. Τώρα θα γίνεται σε υπερβολικό βαθμό. Αυτό θα είναι παραπάνω από το φυσιολογικό. Αυτό. Εσείς εδώ πέρα λέει ότι έχετε πληρώσει πολύ ακριβά, οπότε δεν έχετε να φοβάστε τίποτα και ειδοποιήσεις, μηνύματα, χαμός εδώ με τέτοια θέματα. Για να δούμε λίγο. Κάποιες λεπτομέρειες, ειδοποιήσεις και μηνύματα λοιπόν, επικοινωνίες. Νάτος ο γάμος που σου έλεγα, βλέπεις, θαύματα εδώ. Ένας γάμος, το άτομο που σε ενδιαφέρει σε σκέφτεται πάρα πολύ. Να τα και τα οικονομικά σου που να τη δουλειά, κάτι καινούριο, κάτι δικό σου, κάποιος σου χρωστάει λεφτά, έχουμε και αυτό. Πάνω στο αστέρι βγαίνουν οι προσδοκίες σου, τα όνειρά σου, συγκλονιστικό. Πάνω στον πύργο, αυτό λέει που πληρώσατε τελείωσε. Τώρα σας μένει κάτι που θα πάρετε, που θα είναι πολύ μεγάλο, θα είναι δώρο με το χέρι του Θεού. Το άτομο που σε ενδιαφέρει θα έρθει. Δεν ξέρω αν είσαι νοσοκόμα, γιατρός, αν είναι αυτός, αλλά το θέμα είναι ότι έρχεται και θεραπεύεστε. Εδώ ζητήματα με μανούλες, η δικιά σας η μανούλα μπορεί να τα κάποια μανούλα, τέλος πάντων ένα ζήτημα υγείας μπορεί να βγει μέσα στο 26, τώρα είπαμε αυτά δεν θα τα σκέφτεστε. Στο παρελθόν δείχνει ότι όλα ήταν λάθος πήγαινες εσύ, λάθος πήγαινε αυτός, ούτως ή άλλως αυτό παλεύουμε να έρθουν όλα στη σωστή στιγμή, να σου το πω έτσι. Άρα συναντιώσουν με αυτό τον τύπο ή την τύπισσα σε λάθος χρόνο, ακριβώς, να το καρμικό, πάνω στο άμα βγαίνει η καρμική σας σχέση θεραπευμένη, πάνω στον άσο πεντάκτηνο πέφτει στο σπίτι σας. Εάν κάνετε αγορά ή δουλέψετε από το σπίτι σας καταπληκτικά μέσα στο 2026, καινούργια αρχή με υψηλές αξίες στα επαγγελματικά σας, στην αγάπη σε όλα, υψηλή αξία, άρα έχουμε για κάποιον πρόοδο, κάποιος σας δίνει ανταμοιβές, βέβαια, ανταμοιβές, κάποιος ανεβαίνει στα επαγγελματικά του πάρα πολύ μέσω μιας αύξησης επίσης. Μία επανασύνδεση βλέπεις εδώ, βλέπεις που πιάνεις το κεφάλι ή εσύ το άτομο αυτό βλέπεις πάλι που πιάνει το κεφάλι. Είναι άλλες κάρτες, άλλη τράπουλα, βλέπεις. Κύπερη μία κλασική ταροϊάλ. Και όμως βγαίνει πρώτη κάρτα αυτό το πράγμα. Η ίδια ενέργεια, ότι είναι κάποιος πάρα πολύ απογοητευμένος και μετανιωμένος για τις βλακίες που έκανε. Στο φύλακα άγγελό σου βγαίνει το σπίτι σου ξανά. Ο φύλακας άγγελός σου πέφτει πάνω στο σπίτι σου, προστασία. Πάμε το μέλλον σου έρχεται με δικαίωση, με μία δίκη, θεία δίκη που, τι κάνει αυτή, κάποιος πληρώνει το χρέος του απέναντι στο σύμπαν και με την καινούργια αρχή, να το αγόρι εδώ έρχεται, αλλαγμένο και αυτή τη φορά, στο ξαναλέω ότι αν είχατε κάτι με γάμο, με τέτοια να σας απασχολούσε στο παρελθόν, αυτή τη φορά θα γίνει, θέλει δεν θέλει κάποιος, και όποιος φέρει αντιρρήσεις θα δέχεται πίεση από το σύμπαν, θα πληρώνει, όποιος φέρνει αντιρρήσεις στη δική σας αγάπη θα πληρώνει, οπότε αυτοί που αφιβάλλουν εδώ θα πρέπει να προσέξουν, γιατί θα έχουν θέματα με το σύμπαν. Το άτομο που έρχεται πίσω στο σπίτι σου σε εσάς, τέλος πάντων, για να σου δώσει την αξία που πρέπει να σου δώσει, κατάλαβε αυτός ότι είστε το άλλο του μισό και εσείς καταλάβατε ότι είναι το άλλο σας μισό, έτσι. Πάρα πολύ ωραία, αυτό μου άρεσε. Και όπως σου είπα, στο σπίτι σου επιτυχία, αυθονία, πλούτος, ευημερία, έχετε καταπληκτικό δεκάρι σαν κεντρική κάρτα, καταπληκτικό δεκάρι και όλο αυτό λέει τράβηξε πολύ καιρό, πάρα πολύ καιρό, χρόνια, αλλά τώρα φτάσαμε, είπαμε, στο τσάκ να γυρίσουν όλα και μέσα στο 26 θα σου τονίσω ξανά, πάλι θα σου πω για Απρίλιο, Μάιο, εκεί γύρω, αλλαγές ριζικές, πολύ καλές, με επιστροφές συγκλονιστικές. Σου ξαναλέω, δεν σημαίνει ότι δεν θα γίνει το υπόλοιπο χρονικό διάστημα.
Εκεί όμως θα έχουμε πολύ όμορφα πράγματα, με σταθερότητα ειδικά. Οκ. Και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα like, πάτε ένα hype, κάνε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Αν κάνεις, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αλλαγές λοιπόν ριζικές, συγκλονιστικές, απορρές, εδώ, σπίτι, δουλειά, χαμός. Κάποια δικαστικά ζητήματα παίρνουν τέλος, ένα σπίτι έρχεται στα χέρια σου, ίσως και μέσω δικαστικών θεμάτων. Χρήματα που μπορεί κάποιος να σας βοηθήσει, επίσης μπορεί να σας βοηθήσει μια μητέρα, να σας δώσει κάποια χρήματα επίσης. Εγώ θα ευχηθώ ένα 2026 υπέροχο. Έχει τις δυσκολίες του, δεν μπορώ να σου χαϊδεύω τα αυτιά και το ξέρεις, αλλά εμείς είπαμε κρατάμε πάντα τα θετικά. Φυσικά και έχει δυσκολίες, δεν θα στο περιγράψω στο 2025, θα έχει κάποια πολύ καλύτερα στοιχεία από το 2025, αλλά θα έχει και κάποια στοιχεία ίδια με το 2025, κάποια ζόρια που αυτό έχουν να κάνουν με γεωπολιτικά ζητήματα, με πολιτικά ζητήματα, με τέτοια ζητήματα. Και προσέξτε και εσείς λίγο τα της οικογένειας. Αυτό με τις αξίες δεν το έβγαλε τυχαία. Πρέπει λίγο να ξαναδούμε την ενέργεια της οικογένειας ξανά, γιατί είχαμε απομακρυνθεί πάρα πολύ από το καλό και οπότε αυτό κάπως το πληρώσαμε. Να είστε καλά!